6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Χρειάστηκαν 15 παλικάρια για να αναποδογυρίσουν ένα αυτοκίνητο. Παντελή, πόσα παλικάρια θες εσύ στο ελληνικό για να τα αναποδογυρίσεις? Καλησπέρα Βίκη, καλησπέρα στο κοινό και στους καλεσμένους σου από το Δυτικό Αερολιμένα Αθηνών. Τώρα την απορία του τι κάνω εγώ πάνω στο αυτοκίνητο θα σας τη λύσω σε λιγάκι. Απλά επίτρεψέ μου να σχολιάσω την προσπάθεια που κάνατε στο στούντιο για την ανατροπή του αυτοκινήτου. Όσο ήμουν λοιπόν εδώ, έκανα ένα ρεπορτάζ και έμαθα ότι όταν προσπαθούμε να ανατρέψουμε ένα αυτοκίνητο, οι παλμοί της καρδιάς φτάνουν τους 160 και 170 παλμούς το λεπτό και η πίεση που έχουμε από την άσκηση αυτή στους μυς των χεριών και των ποδιών είναι τόσο έντονη που δημιουργείται ένα κάψιμο. Οπότε είναι λογικό να χρειάζονται πάρα πολλά άτομα για να καταφέρετε να το ανατρέψετε. Όσο ώρα λοιπόν το προσπαθούσατε, υπήρχε ένας άνθρωπος εδώ, ο οποίος σας κοιτούσε με λίγο περιέργεια. Και θα σας πω ακριβώς γιατί. Ο άνθρωπος αυτός είναι και ο πρωταγωνιστής της σημερινής δοκιμασίας. Βίκη, επιστρέφουμε σε σένα. Αγαπημένοι μου καλεσμένοι, παύλα συμπαρουσιαστές, παύλα παίκτες. Αγαπητό κοινό που είσαστε εδώ στο στούντιο και αγαπητοί μας τηλεθεατές από το σπίτι. Ο Ιγνάσιο, να το διαβάσω το όνομα και είναι σιδηρόδρομος. Ιγνάσιο Ζιλ Διάζ Δε Αργότε από την Ισπανία, για την ακρίβεια Βάσκος, ισχυρίζεται ότι μπορεί να ανατρέψει περισσότερα από 5 αυτοκίνητα που ζυγίζουν 900 κιλά, παρακαλώ πολύ, το καθένα εντός 3 λεπτών. Θα μας τρελάνει ο Ιγνάσιο. Εμείς χρειαστήκαμε 15 άτομα και ο Ιγνάσιο θα ανατρέψει 5 σε 3 λεπτά και ένας, όχι, αποκλείεται. Αυτό κοστίζει 4.000 ευρώ και έχω εκνευριστεί. Μόνος του θα ανατρέπει ένα-ένα τα αυτοκίνητα πάνω από 5 σε 3 λεπτά. Ωραία. Είναι 110 κιλά, είναι 1,90, είναι ένας γίγαντας Βάσκος που ήρθε από την Ισπανία για να μας παίξει τον ωραίο και εμείς 15 άτομα δεν μπορέσαμε. Για πες, Παύλο. Μέσα. Θα το ανατρέψει. Θα το ανατρέψει. Ο Παύλος Χαϊκάλης είναι μέσα. Άρα τους Ισπανούς. Ο Σταμάτης Γαρδέλης. Θα το γυρίσει αφού είναι Βάσκος. Αφού είναι Βάσκος. Αφού είναι Βάσκος είναι μέσα. Σοφάκη. Μέσα, έξω, χαμένη για χαμένη είμαι. Εγώ θα πω όχι. Όχι, Σοφία. Δεν είναι μέσα. Γιώργο. Είμαι μέσα. Είσαι μέσα. Με μείον. Εγώ είμαι μέσα. Τον είδαμε και Λίτσα, έτσι τον είδα. Τον είδες τροφαντούλη. Τροφαντούλη, με στη βαράμπλατσα. Είσαι μέσα, λοιπόν. Μέσα, μη με ρωτάς τώρα. Μέσα. Άρα Μέσα. η μόνη αντίθετα στο ρεύμα αυτή τη φορά, για άλλη μια φορά μάλλον, είναι η Σοφία μας. Γι' αυτό και έχει πάρει τον κακό το δρόμο. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να το λέω αυτό το όνομα, πάμε να δούμε τι θα κάνει ο Ιγνάσιο Ζιλ Διάζ Δε Αργότε. Διαρκώτε. Μινιάκη, vamos! ¡Vamos! ¡Inténtalo! Tira por él, vete al ceja ese y vete por otro. Vete por otro, vamos. Tira por él. ¡Vamos! ¡Es que no puedes, coño! Déjale que respire. ¡Un minuto! ¡Llevas un minuto! ¡Vamos! ¡Y aquí! ¡Vamos! ¡Vamos a por él! ¡Dios! ¡Venga, hombre! ¡Vamos! ¡Vete al panda que está delante, el tercero! ¡Por él! ¡Dios! ¡Vamos, Iñaki! ¡Vamos! ¡Ya es tuyo! ¡Al último que otro panda! ¡Venga! ¡A por él!
quedan. ¡Ánimo, Iñaki! ¡Va por él! 40 segundos te quedan, tira por él. Tira por ese. ¡Va por él, Iñaki! ¡Vamos! ¡Venga, que es el último! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Que es tuyo ya! ¡20 segundos! ¡Vuélcalo! 16 segundos, no cojas ninguno más, que ya no puedes más. Tranquilo. Tranquilo, muy bien. 7 segundos. Τα πράγματα. 18, 17. Έχει υδρώσει. Segundo, tranquilo, prueba terminada. Τα τελευταία 5 δευτερόλεπτα. Άντε, κούκλα μου. 3, 2, 1. Όχι, δεν το πιστεύω! Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας πει ο Ιγνάσιο, ο οποίος δεν μιλάει αγγλικά, βέβαια, στα ισπανικά. Pues he estado bien. El problema es que algunos de los coches pues no me he acoplado bien en agarrar y he tenido problemas con él y entonces pues he pagado la factura, en una palabra, me ha salido mal la prueba. No ha sido mi día. Μας είπε ο Νιάκη ότι πήγαν αρκετά καλά τα πάντα, αλλά δυσκολεύτηκα με ορισμένα αυτοκίνητα, φοβήθηκα και πλήρωσα το τίμημα. Αχ, ευχαριστούμε τον Παντελή. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και πάλι εδώ στο Είσαι Μέσα. Να μην φύγει κανείς. Στρατό, αστεία είναι αυτά τώρα, νησίσα. Εσύ πεθαίνει η γυναίκα μου, σου λέω. Πήγαινε ρώτα τον. Πού θα την πάμε, στο Βερολίνο, στο Παρίσι, στο Μεσολόγγι, στη Χαλκίδα. Εσύ δεν θα έρθεις. Θα έρθω εγώ στο πάρκο του σταθμού μας χωρίς να δω. Εγώ. Πώς δεν θα έρθω μόνη, θα πάει. Για το γιατρό μιλάω τώρα. Πρέπει να βρω μια γυναίκα. Νάκη, εσύ είσαι η καλύτερη. Έλα, μίλα ρε, εγώ θα τα πω όλα. Τι με χτυπάς ρε μάτι. Τι να κάνω, σε φιλήσω. Δεν είχαμε επιφυλάκια. 100 ευρώ. Είστε έτοιμοι να πατήσετε το λόγο σας. Είσαστε και οι δύο ερωτευμένοι, σωστά τα λέω. Υπάρχουν άντρες και άντρες. Νέα μέρα, νέα ώρα. Απόψε στις 11 στον Αλφα. Ανακαλύψτε έναν κόσμο εμπνευσμένο από τη φύση και γνωρίστε την προστασία που θα λατρέψει το δέρμα σας. Naturella, η μόνη σερβιέτα που περιέχει λοσιόν με εκχυλίσματα χαμομηλιού. Συνδυάζει μεγάλη απορροφητικότητα και απαλό άγγιγμα στο δέρμα. Η Naturella με απαλό κάλυμα και λοσιόν με εκχυλίσματα χαμομηλιού βοηθά στην αποφυγή ερεθισμού.